Τρίτο λεπτό, φάουλ εκτελέστηκε γρήγορα από τον Κιζερίδη. Κεφαλιά και 1-0 για την Βέρεια πολύ νωρίς. Ανοίγει το σκορ η Βασίλισσα του Βορρά. Έκτο λεπτό, φάουλ για τη Βέρεια με τον Νίκο τον Κιζερίδη. Αυτή τη φορά η μπάλα μου απακρίνεται, Αμαϊφούλε και 2-0. Να ο Φέγκοντα Αμαϊφούλε που σκοράρει για δεύτερη φορά για τη Βέρεια. 11ο λεπτό, φάουλ με τον Λαναρί για την Βέρεια. Η μπάλα περνάει από τον Ιωαννίδη. Κεφαλιά από τον Δημήτρη τον Σαμαρά και 3-0. Αυτός και πάλι για τον Κιζερίδη. Πλασάρει και 4-0 από τον αρχηγό. Κυπαρίσης. Ντάντε. Σουτ και μειώνει με το υπέροχο σουτ αυτό του Χαράλαμπου του Μίγα η Δόξα Δράμας. Δεν μπόρεσε να αντιδράσει ο Αποστολίδης. Στο 44 Βέρεια Δόξα Δράμας 4-1. Ο Αμαϊφούλε και παράλληλη σέντρα για τον Κιζερίδη και αυτός για τον Αμαρκάρη στο Λαναρί. Απευθεία στο σουτ και 5-1. Και δίκαια βρίσκεται στην κορυφή του βαθμολογικού πίνακα του Βορείου Ομίλου.